Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου Disney Friend. Στο σημερινό βίντεο θα σας μιλήσω για ένα πολύ σπάνιο αυτοκίνητο του Cars 1, τον Misty Motorcross. Είναι ένα πάρα πολύ ωραίο αυτοκίνητο της σειράς Cars 1, την εποχή του 2001, τα χρόνια εκείνα, το 2001, και η Mattel αυτή τη στιγμή ξαναβγάζει νέο κουτί επίσης με το ίδιο αυτοκίνητο, χωρίς καμία απολύτως αλλαγή. Και σήμερα σε αυτό το βίντεο, παιδιά, θα κάνουμε unboxing αυτό εδώ το φοβερό αυτοκίνητο. Πριν ξεκινήσουμε όμως, μην ξεχνάτε να πατήσετε το κουμπί της εγγραφής και του like, γιατί με βοηθάτε πάρα πολύ να συνεχίζω τα βιντεάκια μου. Και μην ξεχνάτε ότι σύντομα έρχονται βιντεάρες, οπότε μείνετε συντονισμένοι, κάντε εγγραφή και όπως είπαμε like. Ξεκινάμε το unboxing. Και παιδιά, το ανοίξαμε. Κοιτάξτε πόσο φανταστικό είναι. Με το νούμερο 73 Rev and Go. Κοιτάξτε. Κοιτάξτε τις λεπτομέρειες, guys. Κοιτάξτε εδώ τα διαφημιστικά του, όσο μπορείτε να τα δείτε. Κοιτάξτε οι ρόδες του. Κοιτάξτε εδώ από κάτω Mattel. Είναι... αυτό είναι το αυθεντικό, παιδιά. Κοιτάξτε. Κοιτάξτε μπροστά το μουστάκι του εδώ. Το στόμα του το νευριασμένο. Και είναι παρόμοιο με άλλα racing αυτοκίνητα της σειράς Cars 1, τα οποία θα τα δείτε σε επόμενο βίντεο. Κοιτάξτε εδώ πίσω πόσο ωραίο είναι. Κοιτάξτε. Κοιτάξτε. Είναι πολύ φανταστικό. Τώρα πάμε να κάνουμε ένα μικρό tune, το οποίο και θα δείτε μόλις τώρα. Και φύγαμε. Και κάπως έτσι αυτό το βίντεο τελειώνει, παιδιά. Μην ξεχάσετε, όπως σας είπα, να πατήσετε το κουμπί της εγγραφής αν σας άρεσε το συγκεκριμένο αυτοκίνητο και θέλετε να το πάρετε κι εσείς. Σας έχω κάτω link στην περιγραφή που θα μπορέσετε να το βρείτε. Και ελπίζω να πατήσετε like, διότι αυτό, παιδιά, είναι ένα φανταστικό αυτοκίνητο. Και μην ξεχνάτε, φίλοι μου, να πατήσετε το κουμπάκι της εγγραφής, γιατί με βοηθάτε να συνεχίζω αυτά εδώ τα βιντεάκια. Και γεια σας.